Δέδαλος ήταν Αθηναίος, καταγόταν από τη γενιά του Κέκροπα και ήταν ο πρώτος αρχιτέκτονας στον κόσμο. Έφτιαχνε θαυμαστά έργα και πολύ ωραία αγάλματα. Ήταν ο πρώτος που έφτιαξε αγάλματα με ανοιχτά μάτια και το σώμα σε διάφορες στάσεις. Ήταν τόσο ζωντανά τα αγάλματα του Δέδαλου που κάποτε ένας Αθηναίος τα έδεσε για να μην περπατήσουν και φύγουν. Η φήμη του Δέδαλου έφτασε και στην Κρήτη, που βασιλιάς της ήταν ο Μίνωας. Κάλεσε τότε τον ονομαστό Αθηναίο αρχιτέκτονα στην Κρήτη να του φτιάξει διάφορα έργα και αγάλματα. Ο Δέδαλος πήρε μαζί του και το μοναχογιό του, τον Ίκαρο, που είχε αρχίσει να του μαθαίνει τη θαυμαστή τέχνη του. Έφτασαν στην Κρήτη, στόλισαν τα ανάκτορα του Μίνωα με πολλά αγάλματα, έφτιαξαν διάφορα κτίρια και έργα. Κατασκεύασαν ακόμα τον ονομαστό Λαβύρινθο. Ο Λαβύρινθος δεν ήταν παρά υπόγεια δωμάτια και στοές που αν έμπαινε κανείς δεν μπορούσε να βρει ξανά την είσοδο για να βγει. Μέσα στο Λαβύρινθο ο Μίνωας έκλεισε το Μινόταυρο, το φοβερό εκείνο τέρας που τρέφονταν με ανθρώπινες σάρκες. Δούλεψαν αρκετά χρόνια στην Κρήτη, ο Δέδαλος και ο Ίκαρος, και ήρθε η στιγμή να φύγουν γιατί νοστάλγησαν την πατρίδα τους. Ο Μίνωας προσπάθησε να τους πείσει να μείνουν και έδωσε διαταγή στα καράβια του να μην πάρει κανένα τον Δέδαλο και τον Ίκαρο. Μάταια τον παρακάλεσε ο Δέδαλος, ο σκληρός Μίνωας δεν άλλαξε γνώμη. Ο Δέδαλος προσπάθησε να σκεφτεί με ποιον τρόπο θα κατάφεραν να φύγουν. Εκεί που σκεφτόταν, είδε ένα πουλί να πετάει με τις ανοιχτές φτερούγες του στον ουρανό και τότε αποφάσισε να κάνουν και αυτοί το ίδιο, να φύγουν από τον αέρα. Άρχισε κρυφά από τον Μίνωα να κατασκευάζει δύο ζευγάρια φτερά. Ο σκελετός τους ήταν από ελαφρό ξύλο. Στα χέρια θα δένονταν τα λουριά. Έντυσε το σκελετό με κερί και πάνω στο κερί άρχισε σιγά σιγά να κολλάει με τέχνη και με υπομονή φτερά μεγάλων πουλιών. Έτσι σε λίγους μήνες τα φτερά ήταν έτοιμα, κρυμμένα στη σπηλιά ενός βουνού. Κι έτσι ένα πρωί, ο Δέδαλος και ο Ίκαρος φόρεσαν τα φτερά τους, πήδησαν από την κορυφή ενός λόφου και άρχισαν να πετούν προς τη θάλασσα, αφήνοντας πίσω τους το νησί. «Τι όμορφα που είναι», φώναξε ενθουσιασμένος ο Ίκαρος. «Πρόσεξε», του είπε ο πατέρας του, «μην ανεβαίνεις ψηλά και λιώσει ο ήλιος στο κερί, ούτε χαμηλά και βραχούν τα φτερά σου». Μα ο Ίκαρος ξέχασε τη συμβουλή του. Από τη χαρά του πήρε σε μια στιγμή ύψος. «Κόβω ψηλά, χαμηλά, ενδιάμεσα, δαμάζω τα κύματα ενώ αιωρούμε πάνω τους, λυγίζω τους ανέμους όπως θέλω εγώ». Αλλά εκείνο το πύρινο στεφάνι, εκείνος ο φωτοδότης Θεός, τι να είναι άραγε? Να το πλησιάσω έστω και λίγο? Δεν θα μπορούσα να το φτάσω. «Άσε με, Δέδαλε, άσε με, δαίμονα. Τι με έβγαλες από τους λαβύρινθους, αν όχι για να πετάξω ψηλά? Πάψε να φωνάζεις και να με ενοχλείς. Πέτα εκεί που πετούν όλοι σαν εσένα, στο μέτριο ύψος, κι άσε με μένα. Μάθε να ξεχωρίζεις το κερί από το ατσάλι. Πιο ψηλά θα τον φτάσω, είναι δικός μου, και αυτός και τα μυστικά του. Κι αν έχεις ήδη μάθει, θα μάθω κι εγώ. Τι κι αν λιώσω, τι κι αν πέσω, κι ακόμα κι αν πέσω, θα με θυμούνται, γιατί λίγοι το τολμούν. Λίγοι τολμούν να φτάσουν τον ήλιο. Και θα δώσουν σε μια θάλασσα το όνομά μου. Το όνομά μου». Από τη χαρά του πήρε σε μια στιγμή και πάλι ύψος. Έλειωσε το κερί και το δύστιχο παλικάρι έπεσε. Και χάθηκε στη θάλασσα. Το πέλαγος που βυθίστηκε ονομάστηκε Ικάριο και το νησί που βρισκόταν εκεί κοντά ονομάστηκε Ικαρία.